Γεια σας, γεια σας. Τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε πακοτίνια? Να φτιάξουμε δηλαδή κριτσινάκια με τυρί, όχι όμως με πατάτα, έτσι. Να τα κάνουμε κανονικά, όπως πρέπει να είναι. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Έχουμε μία κατσαρόλα, ανάβουμε τη φωτιά μας, θα βάλουμε 500 γραμμάρια νερό. Το νερό να είναι καυτό. Θα βάλουμε 100 γραμμάρια βούτυρο. Περιμένουμε να λιώσει. Θα βάλουμε μία κουταλιά αλάτι, όχι πάρα πολύ όμως, βλέπετε, δεν είναι γεμάτη, δηλαδή γύρω στα 10 γραμμάρια. Περιμένουμε να λιώσει το βούτυρό μας. Εδώ έχω 400 γραμμάρια αλεύρι καλαμποκιού, καλαμποκάλευρο. Μόλις ξεκινήσει να βράζει, θα ρίξουμε μέσα το αλεύρι μας. Χαμηλώνουμε τη φωτιά μας. Ωραία, είμαστε έτοιμοι, κλείνουμε τη φωτιά μας. Μεταφέραμε σε μπολ. Λοιπόν, θα προσθέσουμε τώρα 200 γραμμάρια νερό. Το νερό πρέπει να είναι καυτό. Θα βάλουμε 250 γραμμάρια τυριά, τυριά που λιώνουν, έτσι. 150 γραμμάρια νησεστέ, τη ζυμώνουμε για ένα λεπτάκι. Κοιτάξτε τι ωραίο χρώμα που έχει πάρει. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, έχει ενσωματωθεί πλέον, έχουν ενσωματωθεί όλα μας τα υλικά. Λοιπόν, θα ξαναβάλουμε πάλι στο μπολ. Θα σκεπάσουμε με μεμβράνη, γιατί δεν θέλουμε να φεύγει η θερμοκρασία που έχουμε. Μην ξεχνάτε ότι υπάρχει το τυρί. Λοιπόν, παίρνουμε ένα κομμάτι, βάζουμε 2 ξύλα, 2 χάρακες, οτιδήποτε θέλετε, για να μπορέσουμε να κρατήσουμε, να έχουμε το ίδιο πάχος, έτσι, και απλά δεν κάνετε τίποτα άλλο από το να τα ανοίξετε λίγο πιέζοντάς το. Είναι τόσο εύκολο που ανοίγει αμέσως, βλέπετε. Δεν μας πειράζει αν είναι ομοιόμορφα ή όχι, έτσι κι αλλιώς θα το ξαναχρησιμοποιήσουμε. Ανοίγουμε, κόβουμε εδώ, θα κόψουμε και εδώ. Αυτά θα τα ξαναβάλουμε πάλι μέσα στο μπολ μας, γιατί δεν θέλουμε να κρυώσει πάρα πολύ η ζύμη μας. Έτσι. Ξαναβάζουμε
Διορθώνουμε. Και κόβουμε μπαστούνάκια. Βλέπετε. Θα με ρωτήσετε τώρα, γίνονται στο φούρνο? Δεν γίνονται στο φούρνο. Θα σας βγουν πάρα πολύ σφιχτά. Έτσι, θέλουμε τηγάνι. Και τηγάνισμα με σπορέλαιο, όχι ελαιόλαδο. Λοιπόν, και αυτά είναι έτοιμα. Κατά αυτόν τον τρόπο, βλέπετε, κατά αυτόν τον τρόπο θα τα φτιάξουμε όλα και μετά θα πάμε να τηγανίσουμε. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, τα έχω φτιάξει όλα. Μην προσπαθήσετε να τα κάνετε στο φούρνο, θα σας βγουν πάρα πολύ σφιχτά. Σκεπάζουμε ξανά, εφόσον πήραμε αυτά που θέλαμε. Έχουμε βάλει χαρτί κουζίνας σε ένα ταψάκι. Εάν κολλήσουν μεταξύ τους δεν υπάρχει πρόβλημα, ξεκολλάνε. Βλέπετε. Κοιτάξτε τι ωραία που είναι. Δυστυχώς δεν γίνονται στο φούρνο. Εφόσον έχει πάρει θερμοκρασία μπορούμε να χαμηλώσουμε λίγο τη φωτιά τώρα. Και τα πρώτα μας είναι έτοιμα. Λοιπόν, αυτή είναι η συνταγή μας, χωρίς πατάτα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!